Ξέρεις τι έχει πλάκα? Ότι πολλοί βλέπουν τώρα το χαμό που γίνεται με τα έργα και νομίζουν ότι το κάνουμε για τις εκλογές. Καταρχήν να πω ότι δεν κατεβαίνω στο Δήμο, άρα δεν έχω καμία τέτοια αγωνία. Κατά δεύτερον, να ξεκαθαρίσουμε πόσο χρόνο χρειάζεται κάποιος για να κάνει ένα έργο. Αν είναι κάτι πολύ απλό, υπάρχει μια πιθανότητα να το σκεφτείς, να το μελετήσεις, να το δημοπρατήσεις και να το τελειώσεις σε μια θητεία. Σπάνιο. Το κάναμε για κάποια έργα στην πρώτη θητεία. Αν είναι κάτι δύσκολο, θες οπωσδήποτε 2 θητείες. Άρα, αν βλέπετε πράγματα να γίνονται τώρα, είναι γιατί είμαστε στο τέλος και της δεύτερης θητείας. Πάμε να κάνουμε έτσι ένα χρονοδιάγραμμα. Κάποιους μήνες brainstorming για να βρούμε την ιδέα. Κάνα χρόνο η ανάθεση της μελέτης, 1 με 1,5 χρόνο η εκπόνηση μαζί με τις αδειοδοτήσεις, γιατί μην ξεχνάτε ότι στο Ηράκλειο έχουμε και την αρχαιολογία, που είναι μια χρονοβόρα διαδικασία, και μετά να ψάξεις τα χρήματα. Και αφού βρεις τα χρήματα, να δημοπρατήσεις για να πει εργολάβος να εκτελέσει το έργο. Έχουμε ξεπεράσει ήδη τα 5-6 χρόνια με αυτά που σας είπα και μετά έχουμε και την εκτέλεση. Έλεος. Άρα, αν προλάβεις σε 2 θητείες να εκτελέσεις ένα πολύπλοκο έργο, σημαίνει ότι έχεις κάνει καλά τη δουλειά σου και είσαι και λίγο τυχερός.